Αυτό είναι το My Morning Routine. Και μόλις ξυπνάω βέβαια, θέλω να ντυθώ. Αυτό που κάνουν όλοι οι φυσιολογικοί άνθρωποι. Λέω να φορέσω αυτά. Ναι, είναι τα αγαπημένα μου. Ωραία, ας τα φορέσω. Είμαι έτοιμη. Ξέχασα το από πάνω. Έτοιμη. Ωραία. Τώρα πρέπει να βουρτσίσω τα δόντια μου πολύ καλά. Λοιπόν, θα τα βουρτσίσω με αυτό το εντόκρεμα που δεν ξέρω αν είναι δική μου. Μπορεί να είναι και της αδερφής μου. Θα πάρω καπημένο. Να το. Ωραία, το κάνω πάρα πολύ καλά για να ασπρέσουν, για να μην τρομάξουν την γύρα μου. Είμαι μάγισσα, ξέρετε. Ωραία. Λερώθηκα. Να δείτε. Ωραία, τα πλένω πάρα πολύ καλά. Γιατί αφού έχω και σιδεράκια, τα φαγητά μπαίνουν ανάμεσα στα σιδεράκια και μένουν κομμάτια. Και με ενοχλεί πολύ αυτό. Μου τη σπάει πολύ. Λοιπόν, τέλος πάντων, ξεφύγαμε το θέμα. Δεν ξεφύγαμε το θέμα. Τέλος πάντων. Λοιπόν, τα χτύνω και φτιάχνει πάρα πολύ αστείο βιντεόκρεμα. Είναι σαν να κάτι τέτοιο. Καίει πάρα πολύ. Ωραία. Καθαρίζω το στόμα μου πάρα πολύ καλά για να μην έχω βιντεόκρεμα. Ωραία, φτάνει. Τα παπάρισες στα χέρια σου. Ωραία. Συνεχίζω. Τώρα αφού έπλυνα το δόντια μου πάρα πολύ καλά, θα φτιάξω τα μαλλιά μου που είναι απέσια. Ωραία, ας τα φτιάξω. Αυτή η χτένα είναι η αγαπημένη μου. Πρώτα χτενίζω το κουτελό μου γιατί εντάξει μη με κρίνετε, μ' αρέσει. Ωραία, τα βγάζω όλα αυτά. Αχ, πονάει κιόλας. Ωραία, έτοιμη. Πιάνω πολύ καλά τις κορυφές για να μην φεύγουν μαλλιά από εδώ και από εκεί. Αχ, ξέχασα ένα κοκαλάκι μέσα. Τέλος πάντων, τα πιάνω πάρα πολύ καλά γιατί εγώ που έχω κοντά μαλλιά, φεύγουν από εδώ και από εκεί και πρέπει να βάζω 100 κοκαλάκια. Καταλαβαίνετε, όσους έχουν κοντά μαλλιά. Ωραία, τα φτιάχνω τέλος πάντων τα μαλλιά μου και τα δένω με αυτό το κοκαλάκι που έχω στα χέρια μου. Ωραία, έτοιμα. Βαριόμουν να σας δείξω που τα έφτιαχνα. Έτσι, σήμερα θα βγάλουμε τη Ζελ έξω. Τι κάνω. Ωραία. Θα βάλω σανδάλια για να βγάλω τη Ζελ έξω. Να, αυτά τα σανδάλια. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Είναι τα αγαπημένα μου σαπελάκια. Ωραία, ας τα βάλουμε. Από μόνο του χτυπάει καμπανάκι. Όταν δέχεσαι 4 γκολ σε 45 λεπτά, από τα οποία τα 3 σε 13 λεπτά, ακόμα και αν το παιχνίδι είναι φιλικό, κοιτάξτε κάτι πόδια που έχω. Ο Πάοκ είχε πολύ καλό. Ωραία, βάζω τα παπουτσάκια μου πολύ καλά. Τι κάνεις, έτσι. Ωραία. Μια περιστροφή που είναι κουκλάρα είναι έτοιμη. Ωραία, τώρα σας στηρίζω εδώ πέρα και να βγάλω τη Ζελ. Πάω να πάρω το λουρί από κάτω, γιατί βαριέμαι να το φέρω πάνω. Είμαστε στο δεύτερο λεπτό. Βαριέμαι, παιδιά μου, βαριέμαι να το φέρω πάνω. Αρκετά μέτρα από την περιοχή για να δώσει συνέχεια στο παιχνίδι, η εκτέλεση του στημένου και γκολ για τον ΠΑΟΚ. Πολύ ωραίο γκολ για τον ΠΑΟΚ από τον Κουλούρη, ο οποίος έπεσε στη γωνία, πήρε την κεφαλιά και το εντυπωσιακό για τον Ευθύμη Κουλούρη. Αυτό που είναι είναι ότι ανοίγει τα σκορ και στα τρία φιλικά παιχνίδια που έχει δώσει ο ΠΑΟΚ. Είχε ανοίξει το σκορ στα φιλικά απέναντι στην ομάδα του Πόλτερ, σκοράρει πρώτο γκολ απέναντι στους Λαφρύς και τώρα στο τρίτο λεπτό. Συγκέντρωση στα φιλικά